Φίλοι και φίλες, καλή σας μέρα. Εδώ έχουμε ένα δέκτη, ο οποίος είναι της Soundmaster. Είναι ένας δέκτης σχετικά πολύ μικρός, από ό,τι βλέπετε και εδώ. Λοιπόν, θα το δούμε και λίγο στην πίσω του όψη. Βλέπουμε εδώ η τροφοδοσία, τα ακουστικά, το LED τέρμα αριστερά φόρτισης. Λοιπόν, και είναι και αναλογικό FM και DAB και είναι και ιντερνετικό και επαναφορτιζόμενο, θα έλεγα. Λοιπόν, για να πάμε λίγο στις δοκιμές μας. Πατάμε παρατεταμένα το on-off και ξεκινάει να λειτουργεί. Λοιπόν, εδώ έχουμε περάσει το IP, έχουμε κάνει τη σύνδεση δηλαδή του ίντερνετ και βλέπουμε εδώ πέρα ότι κάνει και το streaming του ραδιοφωνικού μας σταθμού που έχουμε ήδη εμείς. Είναι ένας πάρα πολύ δυνατός δέκτης. Πάμε λίγο στο μενού. Λοιπόν, εδώ τα favorite, το internet radio, είναι και bluetooth και DAB και FM stereo. Λοιπόν, έχει τα πάντα. Δεν θα αναφερθώ τώρα σε όλες τις ρυθμίσεις. Αυτό που ήθελα εγώ να δούμε γενικότερα είναι ότι κάνει ότι είναι ιντερνετικό και ότι είναι πάρα πολύ μικρός δέκτης. Το μόνο του ελάττωμα είναι η κατασκευή του. Είναι άκρως πλαστικοποιημένη, με ελαφρύ πλαστικό θα έλεγα, αλλά αξίζει τα λεφτά του, γύρω στα 90 ευρώ, και από τη στιγμή που δέχεται και ιντερνετικό ραδιόφωνο νομίζω είναι ότι πρέπει. Αυτό είναι από την παρουσίαση που σας κάνουμε σήμερα. Να είστε καλά, καλό υπόλοιπο, θα συνεχίσουμε με τα υπόλοιπα.